Ελευθερία είναι το έτοιμο του βιβλίου. Έχουμε κάθε μέρα ξημερώνει το βραδιάζει, κάντε φορά από το βράδυ το πρωί, βγάλε το βράδυ το βράδυ. Η βαρύτητα, συνεχώς. Έχουμε δηλαδή τις γίνες συνθήκες της ελευθερίας, χιλιάδες. Τουλάχιστον ας έχουμε πιο μεγάλη ελευθερία συμφωνημένη μεταξύ μας. Δεν την έχουμε ούτε αυτή την ελευθερία. Αντιθέτως. Ο λόγος όμως που όταν πήγαν και είδαν τις προηγούμενες κοινωνίες, ας πούμε, με το διαστημόπλαιο αυτό τέλος πάντων, και άρχισαν να επιθυμούν πράγματα. Αυτό πώς το εξηγούν? Το λέει το βιβλίο. Το ανεχαρίστητο. Ίσως είναι ένας χαρακτηρισμούς του ανθρώπου. Δεν είναι ποτέ ικανοποιημένος. Και αυτό ίσως είναι. Εγώ δεν κατάλαβα μόνο αυτό, γιατί τώρα στο λέω. Δηλαδή κατάλαβα ότι αυτή η ελευθερία είχε φτάσει σε ένα σημείο τέτοιο που ήταν μη διαχειρίσιμη. Δηλαδή μη διαχειρίσιμη εσωτερικά για τον καθένα. Α, ναι. Αυτό. Το λένε κιόλας ότι είναι. Εν γέννη είναι πολύ πιο εύκολη διαχείριση της σκλαβιάς. Και αν δεν έχει περιορισμούς, ένας άνθρωπος έξυπνος, αν δεν έχει περιορισμούς, βάζει μόνος του. Δεν είναι τυχαίο όμως ότι δεν σταματάτε εκεί. Γιατί μπορούσατε να σταματήσετε σε αυτές τις μορφές ελευθερίας που περιγράφατε πριν. Θα ήμουν αφελής. Κάτι θέλετε να πείτε με τον επανέρχοντα Ιτάλιο. Ναι. Και δεν υπάρχει αυτή η αναζήτηση. Ναι, θα ήμουν αφελής αν έλεγα ότι αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει, διότι συνήθως ξέρουμε ότι παγιώνεται έτσι, γίνεται καταστροφή για τους διαφωνούντες. Το έχουμε δει. Θα μπορούσε κάποιος να πει ποιος θα μας σώσει από τους σωτήρες. Οι σωτήρες είναι φοβερά όρια. Αυτοί που έχουν θέληση να σώσουν τους άλλους είναι φοβερά όρια. Διότι συνήθως είναι και ευαίσθητοι οι σωτήρες. Είναι πολύ ευαίσθητοι άνθρωποι και λένε, σε σφάζουν κλαίγοντας, λένε δεν το θέλω, αλλά δεν συμφωνείς μαζί μας. Θα κάνεις κακό στην κοινωνία, πρέπει να σε σκοτώσω. Και κλαίνουν. Είναι φοβερά ευαίσθητοι άνθρωποι. Έχουν οδηγηρώσει την ευαισθησία οι σωτήρες. Λοιπόν, αυτή την κυριολόγηση, αν είχε θεμελιωθεί, αν είχε βάλει, θα είχε πάρα πολύ αίμα, όπως συνήθως έχουν οι κοινωνίες. Γι' αυτό το βάζω την κοινωνία που εγώ προκρίνω σε ανθρώπους τελείως αρχιτυπικούς, πολύ ταπεινούς, στους γύφτους, στους λαϊκούς οργανοπαίκτες. Λοιπόν, ακόμα το βιβλίο τώρα είναι, σήμερα θα το πήγαινα μετά από 2 μήνες καθυστέρηση, στο τελικό τυπωθεί το. Ακόμα δεν θα αποκλείεται, διότι ήδη μου έχουν έρθει διορθώσεις. Και σε αυτό το βιβλίο λοιπόν, αφού είπα το βιβλίο στο τυπογραφείο, μου ήρθε μία φλασιά. Έκλαμψη. Εκεί που λέω για τους ανθρώπους που είναι βασιλικότητα του βασιλέως. Μία πολύ κομική σκηνή. Δεν ξέρω αν εγώ τη θεωρώ κομική, τώρα θα στη διηγηθώ να μου πει εσύ. Τηλεφωνώ λοιπόν, λέω ο έντρομος, λέω σταματήστε. Όχι, λέγε, δυστυχώς τυπώθηκε. Λοιπόν, η σκηνή είναι η εξής. Ήταν κάποια στιγμή που λέω ότι να έχουν διάθετο το δικαίωμα να λένε προς στιγμή νομίζω ότι σ' αγαπώ. Λοιπόν, λέω αυτό που δεν έβαλε. Μερικοί, λέω, από τους βαθιδόρους του βασιλέως, η πράτηση της κοινωνίας, είχαν πάρει της μετρητής αυτή την πρόταση ελευθερίας. Και έλεγα, ας πούμε, ένα στο τέρμι, το πρωί. Καλημέρα, προς στιγμή νομίζω ότι σ' αγαπώ. Το μεσημέρι. Γύρισα τη δουλειά. Γεια σου, προς στιγμή νομίζω ότι σ' αγαπώ. Το βράδυ, στο κρεβάτι. Προς στιγμή νομίζω ότι σ' αγαπώ. Όσο πει η γυναίκα του απελπισμένη, κάποια στιγμή του λέει προς στιγμή, πάει καμίσου στον τουλάδο. Δεν είναι ωραίο. Αυτό. Τώρα κακό να σου είπα ότι αψινονέας αυτή και τώρα αυτό δεν είναι στην καινούργια έκδοση. Δεν βάζω ποτέ. Ποτέ, διότι είναι ασέλεια στους αναγνώσεις της πρώτης εκδόσεων.